Γεια σας, είμαστε στο κεφάλαιο 6 στο μέρος 3. Σε αυτόν το μέρος θα κάνουμε αναφορά στα ιδιαίτερα παιδιά. Παιδιά που είναι χαρισματικά, παιδιά που έχουν κάποιες ειδικές δυσκολίες, μαθησιακές δυσκολίες ή νοητική στέρηση. Ποια είναι η μαθησιακή στόχη? Πρώτον, ποια είναι τα χαρακτηριστικά των χαρισματικών παιδιών. Δεύτερον, ποιες είναι οι διαφορετικές μορφές μαθησιακής αναπηρίας. Και τρίτον, ποια είναι τα διακριτά χαρακτηριστικά της διαταραχής ελλειμματικής προσοχής με υπερκινητικότητα, της ΔΕΠΗ, που στα αγγλικά ονομάζεται Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ADHD. Λοιπόν, χαρισματικά παιδιά. Καταρχάς να πούμε ότι επειδή μιλήσαμε και σε προηγούμενα κεφάλαια για την μέτρηση της ευφυΐας, τα IQ test, να πούμε ότι ένας τρόπος να εντοπίσουμε έναν παιδί που είναι χαρισματικό είναι τα παιδιά που σκοράρουν πολύ ψηλά στα IQ test, συγκεκριμένα 130 και πάνω. Θα μου πείτε γιατί 130 και πάνω? Για τον εξής λόγο. Εδώ είναι μια γραφική παράσταση που δείχνει την κατανομή σε μια περίπου κανονική κατανομή ενός οποιοδήποτε χαρακτηριστικού που υπάρχει στο γενικό πληθυσμό. Δηλαδή θεωρούμε ότι το ύψος, το βάρος, η ευφυΐα, αυτά τα χαρακτηριστικά ακολουθούν μια κανονική κατανομή. Η κανονική κατανομή είναι μια κατανομή η οποία έχει αυτό το σχήμα σαν την ανάποδη καμπάνα, όπου οι περισσότερες μετρήσεις είναι μαζεμένες εδώ στο μέσο, που βλέπετε με πράσινο χρώμα, και στη συνέχεια όσο απομακρυνόμαστε από τα άκρα, είτε πάνω είτε κάτω, το ποσοστό των ανθρώπων που σκοράρουν πολύ μακριά από τον μέσον όρο, αυτό που φαίνεται εδώ στη μέση με το γράμμα μη το ελληνικό, μειώνεται πάρα πολύ. Τα άτομα που βρίσκονται σε βαθμολογία 2 τυπικές αποκλίσεις πάνω από τον μέσον όρο είναι τα άτομα που βρίσκονται στο 2,1 πιο ψηλό ποσοστό. Δηλαδή από τα 100 άτομα, τα 2,1, τα 2 άτομα αν θέλετε, σκοράρουν πάρα πολύ ψηλά, τόσο μακριά από τον μέσον όρο, και τα 2%, τα 2 από τα 100 σκοράρουν 2 τυπικές αποκλίσεις κάτω από τον μέσον όρο. Τώρα, στα IQ test, ο μέσος όρος είναι συνήθως 100 και η τυπική απόκληση είναι 15. Που σημαίνει ότι έναν άτομο που σκοράρει 130 σκόραρε 2 τυπικές αποκλίσεις, 2 σίγμα πάνω από τον μέσον όρο. Και έναν άτομο που σκόραρε 70 σημαίνει σκόραρε 2 τυπικές αποκλίσεις κάτω από τον μέσον όρο. Λοιπόν, οπότε τα άτομα που σκοράρουν 130 θεωρείται ότι είναι το top 2% σε αυτό που μετρούμε. Εδώ μετρούμε ευφυΐα, άρα το 2 με 2,5% πιο έξυπνοι άνθρωποι, αν είναι έναν καλό IQ test, είναι αυτοί που ονομάζουμε χαρισματικοί. Να πούμε ότι ενώ τα πολύ ευφυή άτομα, τα πολύ ευφυή παιδιά, τα χαρισματικά παιδιά παραδοσιακά θεωρούσαμε ότι είχαν άλλα συναισθηματικά προβλήματα, κοινωνικά προβλήματα ή τα σπάσματα δεν διέβαζαν πολύ, στην πραγματικότητα σήμερα η έρευνα δείχνει ακριβώς το αντίθετο, ότι τα πολύ έξυπνα παιδιά, τα χαρισματικά παιδιά είναι και συναισθηματικά πιο ισορροπημένα και είναι και παιδιά τα οποία έχουν και πιο καλές κοινωνικές σχέσεις. Άρα σήμερα τα χαρισματικά παιδιά θεωρούνται αυτά που σκοράρουν πάνω από 130. Και επίσης να πούμε ότι πάρα πολλά από αυτά τα παιδιά έχουν εξαιρετικές επιδόσεις σε συγκεκριμένους τομείς, όπως είναι η τέχνη, όπως είναι ο χορός, όπως είναι ο αθλητισμός, όπως είναι η μουσική και ούτω καθεξής. Να πούμε βέβαια ότι η χαρισματικότητα δεν είναι κάτι που κληρονομείται, είναι κάτι που καλλιεργείται. Δηλαδή τα χαρισματικά παιδιά που εντοπίζουμε σήμερα είναι παιδιά τα οποία στο θέμα στο οποίο είναι χαρισματικά έχουν πάρα πολύ ψηλή κινητοποίηση. Έχουν δηλαδή μεγάλη αγάπη και υπερβολική επιθυμία να γίνουν καλοί σε αυτό το πράγμα. Ξοδεύουν πάρα πολύ χρόνο δηλαδή να το μάθουν. Είναι επίσης παιδιά τα οποία έχουν εκπαιδευτεί, είχαν την τύχη αν θέλετε να βρουν μπροστά τους εμπνευσμένους και ταλαντούχους δασκάλους και καθηγητές, οι οποίοι τα εκπαίδευσαν από πολύ νωρίς, λήψη έγκαιρης εκπαίδευσης.
Και βέβαια είχαν και τη στήριξη από το σπίτι, από το γονεϊκό περιβάλλον ή από τους κηδεμόνες ή από την οικογένεια γενικότερα. Αυτά για τη χαρισματικότητα. Από την άλλη υπάρχουν και παιδιά με ειδικές ικανότητες. Να πούμε ότι για να διαγνωστεί ένα παιδί ως άτομο με διανοητική αναπηρία θα πρέπει πριν την ηλικία των 18 χρόνων να σκοράρει κάτω από 70 σε IQ test. Θυμάστε είπαμε ότι ο μέσος όρος είναι 100. 15 είναι η τυπική απόκληση που σημαίνει αν σκοράρει 70, σκοράρει 2 τυπικές αποκλήσεις κάτω από τον μέσο όρο. Δηλαδή είναι στο χαμηλότερο 2% όσον αφορά το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό που μετρούμε που είναι η ευφυΐα. Λοιπόν, και επίσης πρέπει να συνυπάρχει ακόμα κάτι που είναι προβλήματα προσαρμογής στο περιβάλλον. Δηλαδή χρειάζεται πέραν του να σκοράρει πολύ χαμηλά, χρειάζεται οι ικανότητες του να του προκαλούν μεγάλη δυσκολία να προσαρμοστεί στο σχολικό περιβάλλον, για παράδειγμα. Να μην ταιριάζει καθόλου, να μην μπορεί να λειτουργήσει καθόλου σε αυτό το περιβάλλον. Τότε μιλούμε για παιδιά με νοητική υστέρηση ή διανοητική αναπηρία. Ποιοι παράγοντες αυξάνουν την πιθανότητα έναν παιδί να έχει νοητική αναπηρία? Πρώτα απ' όλα είναι γενετικοί παράγοντες, είναι παράγοντες κληρονομικότητας, οι οποίοι εμπίπτουν κάτω από το γενικότερο παράγοντα που ονομάζουμε βιοιατρική. Πέραν από τους παράγοντες κληρονομικότητας, όπως είναι οι χρωμοσωμικές ανομαλίες, είναι παράγοντες που έχουν να κάνουν με τον υποσιτισμό, δηλαδή ένα παιδί που σε μια κρίσιμη αναπτυξιακή περίοδο δεν τρεφόταν σωστά, θα επηρεαστεί πάρα πολύ και η νοητική του ανάπτυξη μέσω βεβαίως ελλειπούς ανάπτυξης του κεντρικού νευρικού συστήματος, του εγκεφάλου. Ή παιδιά τα οποία είχαν κάποιον ατύχημα και έπαθαν κάποια κράνιο-εγκεφαλική κάκωση κατά τη διάρκεια της παιδικής ηλικίας. Ή παιδιά τα οποία κατά τη διάρκεια της γέννησης είχαν υποξία, έλλειψη οξυγόνου, δεν ανάπνευσαν οξυγόνο για αρκετά δευτερόλεπτα. Λοιπόν, οπότε υπάρχουν κάποιοι βιοιατρικοί παράγοντες που αυξάνουν την πιθανότητα έναν παιδί να εμφανίσει νοητική αναπηρία. Υπάρχουν βέβαια κοινωνικοί παράγοντες, παιδιά που έρχονται από πολύ φτωχές οικογένειες ή από οικογένειες στις οποίες υπάρχει πάρα πολύ κακή σχέση ανάμεσα στα παιδιά και τους γονείς. Τρίτος παράγοντας είναι οι συμπεριφορικοί παράγοντες. Περιπτώσεις δηλαδή παιδιών που μεγαλώνουν σε οικογένεια με ενδοοικογενειακή βία, που βιώνουν τη βία μέσα στην οικογένειά τους. Και βέβαια υπάρχουν και οι εκπαιδευτικοί παράγοντες, δηλαδή η έλλειψη εκπαίδευσης από το περιβάλλον και από το σχολείο. Παιδιά δηλαδή που δεν πάνε στο σχολείο καθόλου, αυξάνεται η πιθανότητα να εμφανίσουν να έχουν νοητική αναπηρία και βέβαια να πούμε ότι το ρίσκο να αυξάνεται πολύ περισσότερο όταν κάποιοι από αυτούς τους παράγοντες συνυπάρχουν. Τώρα, πέραν από τα χαρισματικά παιδιά και τα παιδιά με νοητική αναπηρία, υπάρχουν και τα παιδιά που έχουν μαθησιακές δυσκολίες. Τώρα, μιλούμε για παιδιά με φυσιολογική νοημοσύνη, με νοημοσύνη ανάμεσα στο 70 και το 130, κοντά στο 100 αν θέλετε, αλλά έχουν ιδιαίτερη δυσκολία να κατακτήσουν, να μάθουν ένα συγκεκριμένο ακαδημαϊκό πεδίο, όπως είναι για παράδειγμα τα μαθηματικά, η γραφή ή η ανάγνωση. Βέβαια, για να δοθεί αυτή η διάγνωση σε έναν παιδί με μαθησιακές δυσκολίες, είναι σημαντικό να αποκλείσουμε άλλους λόγους που εξηγούν τη δυσκολία του παιδιού να μάθει μαθηματικά, η γραφή ή η ανάγνωση. Για παράδειγμα, έναν παιδί το οποίο δεν έχει διδαχθεί ποτέ μαθηματικά ή δεν έχει διδαχθεί σωστά γραφή και δεν μπορεί να γράψει, δεν σημαίνει ότι έχει μαθησιακή δυσκολία, αφού δεν έχει διδαχθεί ποτέ. Άρα, η κακή διδασκαλία είναι αυτό που εξηγεί τις μαθησιακές δυσκολίες στη συγκεκριμένη περίπτωση. Λοιπόν, οπότε, για να πάρει έναν παιδί διάγνωση μαθησιακών δυσκολιών, θα πρέπει να μην μπορεί αυτό να εξηγηθεί από κάποιον άλλον παράγοντα, να έχει φυσιολογική νοημοσύνη, αλλά να έχει δυσκολία σε αυτόν το συγκεκριμένο πεδίο. Να πούμε ότι οι έρευνες δείχνουν ότι από την Αμερική, για παράδειγμα, περίπου 5% των παιδιών σχολικής ηλικίας διαγνώσκονται με κάποιο είδους μαθησιακή δυσκολία, γιατί η μαθησιακή δυσκολία είναι ένας όρος ομπρέλα που περιλαμβάνει αρκετά πράγματα από κάτω.
Οι τρεις πιο συνηθισμένες μαθησιακές δυσκολίες είναι η αναπτυξιακή δυσλεξία, η δυσκολία ανάγνωσης για παράδειγμα. Η δεύτερη είναι η δυσκολία κατανόησης αναγνωσής, δηλαδή προσέξτε στην πρώτη περίπτωση εδώ το παιδί έχει δυσκολία το ίδιο να διαβάζει ένα κείμενο, ενώ στη δεύτερη περίπτωση εδώ το παιδί έχει δυσκολία να κατανοήσει τι του λέμε όταν διαβάζουμε. Και η τρίτη περίπτωση, η τρίτη πιο συνηθισμένη μαθησιακή δυσκολία είναι η αναπτυξιακή δυσαριθμία, δυσκολία στα μαθηματικά δηλαδή. Σε αυτό το σημείο θα σταματήσω αυτόν το μέρος. Ή μάλλον πριν να σταματήσω, να κάνουμε και μία αναφορά στην διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με υπερκινητικότητα. Να πούμε εδώ ότι περίπου 3% των παιδιών, 3 με 7% των παιδιών σχολικής ηλικίας έχουν διάγνωση ΔΕΠΗ, με τα αγόρια να ξεπερνούν τα κορίτσια με αναλογία 4/1. Δηλαδή από τα 10 παιδιά που έχουν διάγνωση ΔΕΠΗ, τα 8 είναι αγόρια και τα 2 είναι κορίτσια. Είναι κυρίως αγόρια. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτής της διαταραχής? Πρώτον, η υπερκινητικότητα. Δηλαδή τα παιδιά με ΔΕΠΗ έχουν δυσκολία να κάτσουν ήσυχα, συνέχεια θέλουν να κινούνται το σώμα τους, να κάνουν πράγματα. Έχουν δυσκολία να κάτσουν ακίνητα, έχουν δυσκολία να συγκεντρωθούν, άρα απροσεξία, έχουν δυσκολία να εστιάσουν την προσοχή τους για μερικά δευτερόλεπτα σε ένα αντικείμενο και θέλουν πάλι να σηκωθούν και να γυρίζουν μέσα στην τάξη, για παράδειγμα. Και το τρίτο είναι η παρορμητικότητα. Ενεργούν χωρίς να σκεφτούν, πριν να σκεφτούν, αν θέλετε. Αυτά τα παιδιά συχνά έχουν προβλήματα με την ακαδημαϊκή τους επίδοση. Πρώτον, άρα έχουν δυσκολίες ακαδημαϊκές, έχουν χαμηλούς βαθμούς, έχουν δυσκολία να κατακτήσουν ένα γνωστικό αντικείμενο όπως είναι τα μαθηματικά, όπως είναι η φυσική, όπως είναι η χημεία, όπως είναι οι ξένες γλώσσες. Πρώτον. Δεύτερον, έχουν προβλήματα συμπεριφοράς. Έχουν δυσκολία δηλαδή να ακολουθούν οδηγίες. Και το τρίτον, έχουν δυσκολίες στην κοινωνικοποίηση. Οι σχέσεις τους με τους συνομήλικους τους δεν είναι εύκολες. Τσακώνονται εύκολα, αλλάζουν φίλους, δυσκολεύονται να κάνουν καινούριους φίλους. Λοιπόν, υπάρχει η θεωρία ότι η ΔΕΠΗ, η διαταραχή αυτή, προκαλείται από υπερβολική παρακολούθηση τηλεόρασης, είτε από αλλεργίες σε ξηρούς καρπούς, για παράδειγμα, ή από υπερβολική κατανάλωση ζάχαρης και ούτω καθεξής. Αυτά φαίνεται να είναι κάποιοι μύθοι, τους οποίους η έρευνα σήμερα έχει καταρρύψει. Φαίνεται ότι η ΔΕΠΗ είναι μια χρόνια πάθηση, η οποία είναι σταθερή, δηλαδή δεν βλέπουμε βελτίωση στην εφηβεία ή στην νεαρή ενηλικίωση. Βλέπουμε τα άτομα να οριμάζουν, αλλά τα χαρακτηριστικά της υπερκινητικότητας, της απροσεξίας και της παρορμητικότητας φαίνεται τα άτομα να τα κουβαλούν στην εφηβεία και στην ενηλικίωση. Οι ερευνητές γίνεται μια τεράστια προσπάθεια ούτως ώστε να βρεθούν αποτελεσματικές θεραπείες. Σήμερα υπάρχουν διάφορες προσεγγίσεις, είναι οι φαρμακολογικές προσεγγίσεις, οι οποίες υπάρχουν διάφορα εγκεκριμένα φάρμακα τα οποία φαίνεται να είναι αποτελεσματικά στα παιδιά. Είναι γνωστό βέβαια ότι όλα τα φάρμακα έχουν παρενεργίες, άρα υπάρχει και μια τάση με ψυχοκοινωνικές θεραπείες, οι οποίες προσπαθούν να βελτιώσουν τόσο τις γνωστικές όσο και τις κοινωνικές δεξιότητες των παιδιών. Να πούμε τώρα ότι διάφοροι άλλοι παραγόντες παίζουν ρόλο στη σωστή διάγνωση και στη θεραπεία, δηλαδή φαίνεται να υπάρχει μια δυστυχώς διάκριση εθνοτική, όπου παιδιά με καταγωγή μεταναστευτική, δηλαδή αν είμαστε στην Κύπρο παιδιά με καταγωγή από τη Συρία για παράδειγμα, ή αν είμαστε στην Αμερική παιδιά με καταγωγή από την Αφρική ή από τις λατινικές χώρες, όταν όταν έχουν τα χαρακτηριστικά της ΔΕΠΗ, όπως είναι η υπερκινητικότητα, προσεξία, παρορμητικότητα, δεν παίρνουν διάγνωση ΔΕΠΗ, αλλά η διάγνωση είναι ότι είναι λόγω του ότι έρχονται από φτωχές οικογένειες και ότι δεν παίρνουν τη σωστή ανατροφή στο σπίτι και ούτω καθεξής, με αποτέλεσμα να μην παίρνουν και τη σωστή προσοχή για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, ενώ παιδιά που είναι από πιο πλούσιες οικογένειες, δηλαδή από λευκές οικογένειες, συνήθως παίρνουν διάγνωση ΔΕΠΗ
η οποία αποδίδεται σε κληρονομικότητα. Δεν φταίει το παιδί. Έτυχε να έχει μια διαταραχή η οποία του προκαλεί αυτά τα προβλήματα. Οπότε υπάρχει αυτή η διάκριση ανάμεσα στα παιδιά. Σε αυτό το σημείο θα σταματήσουμε με αυτό το μέρος.